Φίλες και φίλοι, γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη Φέη Ζαφυράκου, η οποία ήταν πρωταγωνίστρια της σειράς της Αγάπης Μαχαιριά. Στροφή στην καριέρα της λοιπόν έκανε η γνωστή ηθοποιός. Ο φακός γνωστού περιοδικού την αποθανάτησε στον χώρο της, στον επαγγελματικό του καινούριο, και η ίδια μίλησε στην Κλάρα Ασημακοπούλου για την απόφαση της να αλλάξει επάγγελμα, αλλά και για το χωρισμό της από τον συνθέτη Ανδρέα Κομπόση, με τον οποίο είχε αποκτήσει ένα γιο, το Δημήτρη. Η Φέη Ζαφυράκου εργάζεται πλέον στο 3ο Δημοτικό Σχολείο Νέας Ιωνίας και διδάσκει θεατρική αγωγή στους μικρούς φίλους. Διδάσκω θεατρική αγωγή σε μικρά παιδιά. Είναι η πρώτη φορά φέτος που το κάνω και με γεμίζει τόσο πολύ που θα συνεχίσω να το κάνω και του χρόνου. Βέβαια, η γνωστή ηθοποιός δεν θα έλεγε όχι σε μια καλή πρόταση. Μάλιστα, η ίδια ανέφερε: είμαι ανοιχτή σε προτάσεις. Αν μου ταιριάζει κάτι και μπορώ να το αναλάβω και το φέρω σε πέρα σωστά, θα το κάνω. Γιατί είμαι επαγγελματίας, πάντα ήμουν και θέλω να είμαι σίγουρη ότι θα είμαι εντάξει και συνεπής. Αυτή την περίοδο, άλλωστε, ετοιμάζω και μια φοβερή παράσταση σε δική μου παραγωγή. Όσον αφορά το γιατί η Φέη Ζαφυράκου επέλεξε να απομακρυνθεί από τη τηλεόραση, η ίδια δήλωσε: δεν έφυγα επειδή με έφθυρε η αναγνωρισιμότητα, παρότι την εποχή του σύριαλ της Αγάπης Μαχαιριά ήταν ένα σοκ. Ο λόγος που έφυγα ήταν ότι όλο αυτό με κούρασε λίγο. Εκείνη την εποχή, το 2007 δηλαδή, που ήμουν στο πικ της καριέρας μου, πέθανε και ο πατέρας μου. Δεν μπορούσα να τα κάνω όλα μαζί. Όσο ήμουν έγκυος, έκανα λίγα πράγματα, γιατί είχα προβλήματα με την εγκυμοσύνη. Πήγα να χάσω το μωρό όταν ήταν 5 μηνών, δήλωσε η ηθοποιός. Ενδιαφέρον έχουν και τα όσα έχει πει για το χωρισμό της από τον συνθέτη Ανδρέα Κομπόση. Η γνωστή ηθοποιός αποκάλυψε ότι δεν ταιριάζαμε άλλο. Ωστόσο, έχουμε άριστη επαφή, τέλεια επαφή ως γονείς. Το τραγούδι «Στην καρδιά» του Θέμη Αδαμαντίδη το έγραψε μόλις χωρίσαμε. Δεν ξέρω αν γράφτηκε για μένα, ανέφερε η γνωστή ηθοποιός. Η γνωστή ηθοποιός γεννήθηκε το 1986. Είναι απόφοιτη της δραματικής σχολής Τράγκα. Έγινε γνωστή στο ευρύ τηλεοπτικό κοινό μέσα από τη σειρά του Αντένα της Αγάπης Μαχαιριά, στην οποία πρωταγωνίστησε από τον Ιανουάριο του 2006 ως και τον Ιούνιο του 2007. Πέρα από την υποκριτική, η Φέη έχει σπουδάσει και γερμανική φιλολογία. Όπως σας είπα, πέρα από την υποκριτική, έχει σπουδάσει και γερμανική φιλολογία. Όπως έχει δηλώσει στη συνέντευξή της, είναι υιοθετημένη από 6 μηνών, αλλά δέχτηκε τόση αγάπη από την οικογένειά της που ποτέ δεν την πείραξε. Πριν γίνει ηθοποιός, δούλευε σε μια στατιστική υπηρεσία αλλά και ως babysitter. Το 2012 περίμενε το πρώτο της παιδί από τον σύντροφό της Ανδρέα Κομπός, που όπως σας είπα έχουν χωρίσει. Ο Θεός να την έχει καλά. Με τη σειρά μου να σας ευχαριστήσω για την παρακολούθηση. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και εγγραφή. Γεια σας.